Λοιπόν, για να δούμε τώρα λίγο πώς δουλεύει το πρόγραμμα αυτό. Καταρχάς να πω ότι το έχω ξεζιπάρει εδώ πέρα στην επιφάνεια εργασίας, έτσι. Όπως βλέπουμε τώρα αυτή τη στιγμή δεν έχω τίποτα εγκατεστημένο και θα τρέξω το πρόγραμμα για πρώτη φορά. Το έχω κάνει το προγραμματάκι μια τροποποίηση για να τρέχει με διπλό κλικ, οπότε απλά σε αυτή την περίπτωση θα του κάνω διπλό κλικ. Βλέπω λοιπόν εδώ πέρα ότι ανοίγει και μου λέει παρακαλώ μου δίνει εδώ πέρα ένα μήνυμα. Ωραία, τι ακριβώς κάνεις, περίπτωση που έχω ξεχάσει, και μου λέει σύρε το βίντεο. Παίρνω ένα βίντεο που θέλω να κάνω μετατροπή, πατάω το enter, παίρνω και έναν υπότιτλο φυσικά για αυτό το βίντεο, έτσι, και πατάω το enter. Όπως βλέπω τώρα το πρόγραμμα εδώ πέρα με ειδοποιεί ότι δεν βρέθηκε το anar και το κατεβάζει. Αυτό θα το κάνει το πρόγραμμα μόνο την πρώτη φορά. Την επόμενη φορά θα τα βρει τα προγράμματα και δεν θα έχει πρόβλημα, αλλά ούτως ή άλλως θα το δείξουμε αυτό. Οπότε τώρα για πρώτη φορά περιμένω να μου κατεβάσει τα προγράμματα, έτσι. Εδώ επίσης τώρα κατεβάζει το FF Play. Δεν κρατάει τίποτα σκουπίδια το πρόγραμμα, δεν περνάει τίποτα στο σύστημα, όπως βλέπουμε όλα περνιούνται εδώ, δηλαδή στο bin, και εδώ πέρα θα μας βάλει τη γραμματοσυρά κτλ. Το πρόγραμμα δηλαδή δεν περνάει τίποτα στο σύστημά μας, παρά μόνο τοπικά, δηλαδή portable, σαν να λέμε. Θα περιμένω εδώ πέρα τώρα λίγο να κατέβει αυτό. Σε περίπτωση που είχα σφάλμα φυσικά το πρόγραμμα θα με ειδοποιήσει και θα πρέπει να το ξανατρέξω κάποια στιγμή, επιλύοντας προβλήματα με ίντερνετ ή με permissions, γιατί πρέπει να έχω δικαιώματα εγγραφής, εννοείται, από εκεί που τρέχω το πρόγραμμα, για να μπορεί φυσικά να γράψει αυτά τα αρχεία που κατεβάζει τώρα. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα στο bin έχουν γίνει 2 τα προγράμματα και συνεχίζει ακάθεκτο. Είπα λοιπόν ότι αν τυχόν παράξει πρόβλημα θα μου πει τι πρόβλημα είναι και θα μου πει και τι να κάνω αναλόγως. Λοιπόν, κατεβάζει και το FFmpeg, όπου να είναι, τελειώνουν τα κατεβάσματα. Είναι λίγο μεγαλούτσικα τα αρχεία, εντάξει, όχι μεγαλούτσικα, πόσο είναι αυτό, ας πούμε, παράδειγμα, είναι από 22 MB περίπου το καθένα. Πάση περιπτώσει αυτό είναι μία φορά πρέπει να γίνει, δεν μας απασχολεί ιδιαίτερα. Από τη στιγμή που θα τελειώσουν όλα τα κατεβάσματα, το πρόγραμμα θα μπορεί να τρέξει άπειρες φορές όσες θέλουμε στο εξής. Λοιπόν, δεν βρήκε και τη γραμματοσυρά κομφόρτα, ωραία. Τελείωσε να κατεβάζει, μου λέει εδώ πέρα τώρα ότι το βίντεο μου είναι αυτό, 512-384, και το audio μου είναι αυτό. Λοιπόν, από τη στιγμή που είναι 512-384, δηλαδή είναι 4:3 από ό,τι μπορώ να καταλάβω, εδώ σε αυτή την ερώτηση θα του πω το β, δηλαδή B, για 4:3. Όπως βλέπουμε κάνει βελτιστοποίηση των υποτίτλων για αναλογία 4:3 και με ρωτάει αν θέλω ένα δείγμα. Θα του πω ναι. Και τώρα αυτή την ώρα κάνει το δείγμα το πρόγραμμα και με ειδοποίησε εδώ πέρα ότι παρακαλώ περιμένει να τελειώσει το δείγμα. Ούτως ή άλλως δεν θα μπορούσα να χαθώ, γιατί όταν τελειώσει το δείγμα θα μου το ανοίξει σε προεπισκόπηση. Okay. Οπότε περιμένω να τελειώσει το δείγμα. Τώρα το δείγμα κάνει λίγη ώρα να ψάξει μες στο βίντεο. Από εκεί και πέρα 2 λεπτά θα κάνει αυτό το βίντεο. Ανάλογα και με το μηχάνημα, μπορεί να κάνει 2 λεπτά, μπορεί να κάνει και 5, έτσι, άμα είναι πολύ παλιό το μηχάνημα, αλλά άμα είναι πολύ παλιό δεν θα μπορεί να τρέξει Mountain Lion που είμαστε εδώ. Οπότε βασικά τρέχει παντού το πρόγραμμα, και σε Mountain Lion και σε παλιότερα και σε Mavericks. No problem. Λοιπόν, περιμένω εδώ πέρα τώρα που να είναι, πρέπει να τελειώνει.
Τώρα προφανώς αργεί λιγάκι επειδή γράφω και βίντεο μαζί, αλλά αν δεν έγραφα βίντεο θα είχε τελειώσει τώρα από ό,τι θυμάμαι. Ναι, κάνει λίγο παραπάνω τώρα, λόγω ότι τρέχει και το πρόγραμμα εδώ, το οποίο κάνει 6264 κωδικοποίηση, είναι λίγο βαριά. Δεν το δούμε πάντως, περιμένω. Βλέπω εδώ μέσα ότι έχει δημιουργήσει τον προσωρινό υπότιτλο και έχει αρχίσει να κάνει το βίντεο, έτσι. Ναι, έκανε αρκετά περισσότερη ώρα από ό,τι κάνει συνήθως. Συνήθως κάνει λιγότερο από μισό λεπτό σε μένα, αλλά εν πάση περιπτώσει θα το υπομείνουμε, χάρη της παρουσίασης. Είναι σημαντικό να διαλέγω σωστά εδώ πέρα το τέντομα της εικόνας, γιατί θα έχω σωστούς υπότιτλους. Το πρόγραμμα φτιάχνει άλλους υπότιτλους, άλλο μέγεθος για 16:9, άλλο μέγεθος για 4:3 και κάνει ένα τυχαίο μέγεθος, δηλαδή ένα που υπολογίζει ότι είναι βατό και στις δύο περιπτώσεις, αν κρατήσουμε την ίδια ανάλυση. Δηλαδή στο 16:9 κάνει υπότιτλους 20, στο 4:3 κάνει υπότιτλους 18, μάλλον 22-18 και στην τρίτη περίπτωση κάνει υπότιτλους 20, έτσι. Λοιπόν, βλέπω εδώ πέρα τώρα ότι το βίντεο μου παίζει ωραία με υπότιτλους και τα λοιπά. Άρα είμαι έτοιμος να